κάνει μια χρονιά καλή ή όχι? Είναι κάποιες στιγμές, είναι κάποια γεγονότα, είναι το σύνολο όσων ζήσαμε? Γιατί αν σταθούμε μόνο σε στιγμές πόνου ή δυσκολίας, τότε εύκολα βάφουμε ολόκληρη τη χρονιά με αυτό το χρώμα. Κι όμως, μέσα στην ίδια χρονιά υπήρξαν και στιγμές αλήθειας, συνειδητοποιήσεις, μικρές νίκες, εσωτερικές μετακινήσεις που άλλαξαν κάτι βαθιά μέσα μας. Μια χρονιά δεν είναι καλή ή κακή απόλυτα, είναι ζωντανή. Είναι σαν ένα μοσαϊκό εμπειριών. Και συχνά αυτό που την κάνει ουσιαστική δεν είναι το τι συνέβη, αλλά το πώς στάθηκες εσύ σε ό,τι συνέβη. Σε αυτή τη νέα χρονιά σου εύχομαι να μην μετρήσεις το χρόνο με γεγονότα, αλλά με αλήθεια. Να δίνεις χώρο σε όλο σου το βίωμα. Και να θυμάσαι, έχεις πάντα τη δύναμη να αλλάζεις το νόημα, ακόμα και όταν δεν αλλάζουν οι συνθήκες. Γιατί η ζωή ακολουθεί το νόημα που της δίνεις. Και τότε πάντα βρίσκει τρόπους να σε εκπλήξει. Γι' αυτό εύχομαι μια καλή, εκπληκτική χρονιά.